Λοιπόν, είναι ιδιαίτερα λυπηρό το να μην πηγαίνουμε στα προβλήματα πραγματικά που υπάρχουν. Που χρωστάει από δάνεια που δεν έχουν γίνει σε έργα ο κύριος Μπάτος. Θα σας απαντήσω εγώ για τον κύριο Μπάτο. Θέλετε να απαντήσω εγώ πρώτα σε αυτά που θέλω και μετά να σας απαντήσει και ο κύριος Μπάτος, γιατί δεν θα απολογηθώ για κανέναν σας. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, πάντως είναι ιδιαίτερα λυπηρό στο να μην καθόμαστε να πούμε συγκεκριμένα για τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν και να μιλάμε γενικά. Από εκεί και πέρα, για άλλη μια φορά δέχτηκα μια επίθεση από τον κύριο Γαβώτη σχετικά με το τι έχω κάνει σαν ομαρχιακή σύμβουλος. Παρόλο που αποδεδειγμένα κάποιοι άλλοι δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτα και το λένε αυτό και στην ομαρχία και παντού, ποτέ δεν βγήκα επί προσωπικού να μιλήσω. Παρ' όλα αυτά, αν είχε έρθει έστω και μία φορά σε συνεδριάσεις της νομαρχίας ή έστω στις συνεδριάσεις που κάναμε για τη σχολική στέγη, που ποτέ δεν μας έκανε την τιμή να έρθει, θα έβλεπε τους αγώνες τους οποίους έκανα για τη σχολική στέγη. Ο ίδιος ο κύριος Ψωμιάδης σας εξέθεσε γιατί είπε ότι δεν έχετε δώσει εναλλακτική λύση για τα οικόπεδα. Στην θέση σας, ενώ θα κυνηγούσε από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας το συγκεκριμένο οικόπεδο στην Ελιά, θα έδινε και άλλη εναλλακτική λύση για το Λύκειο, γιατί ουσιαστικά μέχρι να γίνει αυτό το Λύκειο και αύριο να το πάρετε από το Υπουργείο θέλει αρκετά χρόνια, ακριβώς γιατί καθυστερούν, πρέπει να μπείτε στο 5ετές πρόγραμμα. Άρα λοιπόν δεν έχει καν ξεκινήσει η δημιουργία νέου γυμνασίου και όταν θα ξεκινήσει αυτό θα χρειαζόμαστε ήδη τρίτο. Και με λύπη μου διαπιστώνω ότι στα 8 χρόνια καμαρώσετε για το κολέγιο που κάνατε στο βιοτεχνικό χώρο του Σχάρα και ένα δημοτικό στο Μελισσοχώρι. Από εκεί και πέρα, επειδή μιλήσατε για ανάπτυξη. Μία τελευταία πρόταση, κυρία Λύρη, δυστυχώς ολοκληρώνουμε. Να μιλήσω γιατί τώρα, για την ανάπτυξη, ήθελα να μιλήσω γενικά για την, επειδή μιλήσαμε και για την αγροκτηνοτροφία και φυτολοτομία. Μία κατακλείδα θα ήθελα. Λίγων δευτερολέπτων. Αυτός είναι ο χρόνος μας απομένει. Τι να σας πω τώρα, δεν μπορώ να πω μισή πρόταση. Έχω να πω και για το ένα και για το δικό δίκτυο και για την ίδρυψη αποχέτευση. Θα τα πω μετά. Τώρα σε μισό λεπτό τι να πω, τίτλο. Λοιπόν, δεν υπάρχει χρόνος μετά.